Γεια σας παιδιά, Κούκι εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο Minecraft Single Player. Τρίτο, ελπίζω να μην πεθάνω όπως την προηγούμενη φορά που προσπάθησα να πάω για mine. Έχω καιρό να κάνω βίντεο διότι ήμουν άρρωστος αυτή τη βδομάδα και ακόμα δεν έχω επανέλθει. Ναι. Ελπίζω ότι θα ακούγεται μια χαρά η φωνή μου. Να μην είμαι πολύ βαριστημένος. Ναι, sorry γι' αυτό. Έχω καιρό να κάνω βίντεο και οπότε έπαιξα λίγο εδώ στο single player world μας. Θα σας δείξω τι έχω κάνει και μετά θα πάμε για mine. Λοιπόν, ξεκινάμε ένα tree farm. Ναι, τίποτα το σπουδαίο, δεν έχω βάλει από πάνω σλάβες σε ένα συγκεκριμένο ύψος για να μην μεγαλώνει πολύ. Εντάξει, έχω ξυλοφτεί, δεν μου χρειάζεται. Λοιπόν, ας πάμε στο σπίτι μας. Ναι, φάρμες. Εδώ έχει καρότα, wheat. Βασικά γιατί το μαζεύω, δεν ξέρω. Καρότα και wheat. Να βάλω πιο πολύ καρότα, ναι. Ναι. Βάλουμε εδώ. Ωραία. Βασικά νυχτώνει. Μισό λεπτό. Το σπίτι. Το τελείωσα. Έβαλα σπρούσου τελικά πάνω. Το βρήκα το σνομπάι. Πήρα μερικά σπρούσου. Πώς το λένε, saplings σπρούσου. Ναι, αυτά τέλος πάντων, saplings. Τα σπρούς και φύτεψα μερικά εκεί πέρα. Δεν μου χρειάστηκαν ακόμα. Θα τα χρησιμεύσουμε κάπου. Α, εδώ είμαστε. Η δεύτερη φάρμα είναι πατάτες. Είναι πατάτες, μόνο πατάτες εδώ πέρα. Pure πατατόφαρμα. Και εδώ πατάτες, ναι. Και εδώ πάλι πατάτες. Μόνο πατάτες. Πατάτες υπάρχουν. Όχι εδώ. Ωραία. Ας σας δείξω τώρα το σπίτι. Spruce wood όπως το είχαμε στην αρχή και μετά το άλλαξα και μετά το ξανάλλαξα. Και τι είναι αυτό? Μυστική σκάλα, βασικά δεν είναι μυστική. Ναι, φαίνεται κάπως λίγο πολύ, λίγο, πάρα πολύ. Δεν θα τα αφήσω έτσι, θα τα αλλάξω. Wood, stone, ναι, διάφορα blocks, εδώ πέρα αυτά πετάνε τα mobs και τέτοια, NPC. Φούρνη, το diamond και 2 iron, ένα iron pickaxe και ένα iron sword. Πήγα για mine, δεν άντεξα. Λέω άμα βρούμε diamonds θα ξαναράσω τόσο πολύ, δεν θα έχω pickaxe για να τα μαζέψω. Και πήγα και μάζεψα εγώ πόσα, ναι, εδώ είχα κήπο. Βαριόμουν τόσο πολύ να τον κάνω όταν ήμουν άρρωστος και έβαλα εδώ πέρα 5 dirt και το έκανα. Το mini κήπο. Θέλω να τον κάνει κήπο. Αυτό δεν βγήκανε. Ωραία, μας πάμε για mine. Blocks. Τι να βγάλω? Βγάλω αυτό. Ναι. Λοιπόν, ας πάμε στο ravine που είχαμε βρει την προηγούμενη φορά. Δεν ήτανε. Εδώ. Ναι, εδώ είναι. Το θυμάμαι αυτό. Αυτή τη φορά ήρθα προετοιμασμένος. You bitches. Ναι, κι εγώ αυτό έπαθα. Σε νιώθω. Αμυντή. Εγώ λέω να σε πάρω. Που εκεί είσαι. Λες να είναι εδώ τα item μου. Σιγά μην είναι εδώ τα item μου. Slime, πώς τα λένε.
τι slime είναι πάντως. Ψόφα, εσύ υπερψόφα. Νομό τη φασά. Ω, τι σκάει. Νομό. Δεν ξέρω που θα τα χρειαστούμε, αλλά τέλος πάντων. Μπορεί να σας πήρα τα αυτιά, αλλά υγεία δεν πειράζει. Ψόφα. Κι άλλο έχει. Τι μακάκας. Άμμο τα slime σας. Πού είσαι. Λοιπόν, να σπάρουμε λίγη πέτρα. Pretty fucking genius, bro. Pretty fucking genius. Να δω πως ανέβω τώρα. Πόσο θέλω, 2 ψηλά. Ευτυχώς. Σε μισώ εσένα. Σε μισώ, σε ξέρω. Εσύ με σκότωσες. Θα πεθάνεις. Άμα με σκότωσες πάει θα αυτοκτονήσω. Οκ. Θα το παίξουμε έτσι. I can hear you. Νομίζω. Οκ, εντάξει. Αυτό που προσπαθώ να φτιάξω είναι ένα πίκαξ. Ψόφα. Μαλακά. OP tank. Λοιπόν. Ναι, έχουμε χάσει μισό χρόνο, whatever. Ό,τι να είναι, φίλε, ό,τι να είναι. Ναι. 1, 2. 1, 2, 3. Οκ, σε παίρνω, δεν ξέρω γιατί. Φύγε. Έλα. Ξανά έλα, φύγε. 27 slime balls. Cool. Δεν ξέρω γι' αυτό μου ήταν, να το καταλάβετε. Πάρτε ένα lag spike. Ένα μικρούτσικος lag spike. Και επανήλθε FPS. Βάζουμε το coal. Και άλλο coal. Δεν νομίζω να βρούμε diamonds. Άμα βρούμε, εντάξει, δεν με χαλάσουνε. Αλλά... Όπα, τι είναι αυτό το lag. I can see you, motherfucking... Με βλέπω να πεθαίνω. Εντάξει, υγεία. Πώς χρειαζόμαστε... θέλω bone. Δώσουμε σκελετούς. Όσοι σκελετούς έχεις, ρε. Ναι, άμα θυμάστε, άμα έχετε δει το προηγούμενο βίντεο για το πώς να ξενερώσεις το Minecraft. Μου είχε βγάλει όταν πέθανα, πάτησα spawn και μου είχε βάλει your home bed was subtracted or κάτι τέτοιο. Αυτό συνέβη επειδή το είχα μετακινήσει πιο πριν και δεν είχα κοιμηθεί για να κάνει save. Αλλά ναι, και με έκανε spawn σε ένα snow biome. Και καθώς προσπαθούσα να γυρίσω βασικά, είχα βγάλει κόντζα, αλλά για να φανταστείτε ένα μείον πόσο μπορεί να σου αλλάξει τη ζωή. Είναι μείον 100 κάτι και εγώ νόμιζα ότι ήταν 100 κάτι. Δεν το είχα δει το μείον. Great. Βασικά δεν ξέρω, μπορεί να κάνω κι άλλα. Να μην κάνω μόνο mine. Και αυτό είναι κάπως πολύ βαρετό. Αλλά
πειράζει, μωρέ, ναι. Λάβα, μου αρέσεις. Λάθος είναι. Τώρα μάλιστα, κάτι κάνεις. Και dead end. Πάμε, ναι. Από τι είναι αυτό. Ένα. You fucking troll me. Ναι, βασικά πρέπει... Oh fuck. Πρέπει να σταματήσω το record, αλλά θα το συνεχίσω. Δεν έχω χώρο στο PC. Επιστρέφω σε λίγο. Και ναι, πιστέψτε με. Λοιπόν, δεν έχω σχεδόν καθόλου χώρο. Τραβούσα πριν 11 λεπτάκια, εντάξει. Και ναι, βγήκε 5 γίγκα. Οπα. Πού ήρθε. Περιμένετε. Όχι, εδώ. Oh fuck. Λογικά θα κάνω κι άλλο part. Ναι, έχω άλλα 5 γίγκα. Όχι part. Δεν θα το σταματήσω αυτό, no. Μπορεί να φτιάξω... βρήκα... Άμα έπεφτα. Από εδώ. Ναι, μάλλον θα φτιάξουμε φάρμες τώρα. Ναι, φάρμες. Όλα δώσει. Όμορφα. Δώσουμε. Πες μου τι είναι από εδώ έχουμε. Θα φτιάξουμε φάρμες. Έχουμε γουρούνια, έχουμε... Οπα. Δεν σας έδειξα την καλύτερη φάρμα ever. Κακούς το κάνω αυτό. Και για κάποιο περίεργο λόγο δεν βγαίνω στο pumpkin απάνω. Και το βάλα μέσα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ας το ψοφήσουμε. Το νιώθω. Wood έχουμε. Θα φτιάξουμε fences. Τι χρειάζονται οι γυλάδες. Wheat και carrots τα κουρούνια. Εντάξει. Να θα φτιάξουμε φάρμες. Ας πάμε κάτι. Πόσο μάζεψα. 14 ειρωνό, ρε. Εντάξει. Τίποτα. 2, 4, 6. Το σι. Πάρε αυτό. Τόσο πρέπει να είναι. Ναι. Βασικά ναι, γιατί δεν το κάνω. Πάρ' το εσύ. Πάρ' το. Ναι. Οπα. Σε εδώ. Crafting table. Γιατί είπα table. Cobblestone. Θέλουμε fences. Για να πάρουμε fences θέλουμε sticks. Περιμένετε, έτσι. Να. Πιστεύω δεν θα είναι πολλές μεγάλες. Πιστεύω να φτάνει. 42. Μπορώ να φτιάξω 1, 2. Όχι. 1, 2. Ναι. Όχι.
Τούτ είπα, ωραίος. Να κρατήσω 3 στην άκρη. Φτιάξω μια ξύνα. 2, 4. Θα φτιάξω. Ναι, θα φτιάξω τούλες. Μέχρι να ψηθεί αυτό θα έχουμε πεθάνει. Πάμε να σπάσουμε τις σκότες, τα βουλάκια. You mad? Μην το να το σκέφτεσαι. Ναι, εδώ τα πετάμε. Έφυγες. Βασικά του. Χοροπηδάμε. Πώς πάει. Ναι. Εγώ πρέπει να έχω κι άλλα fences κάπου. Εδώ νομίζω. Μια χαρά είμαστε 59. Saplings. Οκ, λοιπόν να βρούμε μέρος. Πριν βρούμε μέρος. Σπάσε. Σπάμε τις πατάτες. Φυτεύουμε τις πατάτες. Χαραπηθάμε. Τα αυγά. Και ανοίγουμε και 1 και 2 και 3 και 4 και 5. Σόφα. 2 στα 9. Όπα, τι είναι εδώ, παιδιά. Δεν τα φύτεψα. Κάτσε. Whatever, bro, whatever. Πάμε 1, 2, 3, 4. Κάποια κότα έκανα αυγό. Τσουπ και τσουπ. Ωραία. Να. Χρειαζόμαστε ένα καρότο. Μεγαλώσανε. 1, 4, 1, 4, δεν ξέρω, 2, 1, τι ήταν. Ναι. Οκ, χρειαζόμαστε. Πες ένα καρότο. Ένα καρότο. Ένα wheat. Νομίζω αυτά είναι. Νομίζω. Όχι, είναι και αυτά. Προπηδάμε. Να τις βάλω εδώ μπροστά στο σπίτι, δεν λέει να βάλω τις φάρμες. Όχι, δεν θα τις βάλω εδώ. Κάτι άλλο θα κάνω εδώ. Κάνω playground. Μπορώ να το κάνω απέναντι. Όχι, δεν θέλω μπροστά στο σπίτι. Κόβει τη θεά. Μια φάρμα θα μπει εδώ, σίγουρα. Θα κάνω κοτοπουλοφάρμα. Εκεί. Πες μου τι περνάς από πάνω να χαρώ, ωραία. Life key. Οκ. Εντάξει, δεν θα κάνω τίποτα το ίδιο. Τι κάνω. Τέλεια. Λάθος δρόμο πήρες ρε. Ρε πάρ' τα αλλιώς ρε. Πιωμένος είσαι ρε. Σκάστε. Μας τα πρίξατε. Οκ. Τσακ. Και πετάς. Αλλά don't worry. Fuck. Είναι κάπου στενά, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε ένα fence gate και tools.
Θέλουμε tools. Ψήθηκες. Πρέπει να ψήθηκες. Πού σε βάλα. 4. Ακριβώς. 3. Σπαστική. Θέλουμε ξύλο. Τι κάνω πάντα. Ένα στακ. Ναι, ένα στακ. Κάνουμε και ένα και έτσι και γιουβέτσι και αλλιώς. Και είμαστε έτοιμοι, ναι. Και τώρα 1-2. Τεστ. Οκ. Είμαστε μια χαρά. Ας ανέβουμε πάνω. Δεν πήρα μπλοκ. Φύγε. That parkour skills, bro. Whatever. Και κάνε άκρηση τα γέλα. Αντανέβα. Πες μου ότι δεν θες να ανεβείς κιόλας. Ρε ανέβα. Άντε. Και κάποιος μου λέει Skype. Και Skype κλείσε. Έξοδος. Μπράβο. Καλό Skype. Άντε, μπράβο. Άντε να ανεβείτε. Άντε. Τι ήθελα να κάνω. Να πάρω blocks. Βασικά γιατί να πάρω blocks. Cool. 14 φτάνουν. 19 εντάξει εκεί. Δεν μ' άρεσε αυτό ειλικρινά. Δεν μ' άρεσε, δεν ξέρω. Γράψτε μου στα comments πώς να το κάνω τώρα που το θυμήθηκα. Ειλικρινά φαίνεται λες και είμαι ο Batman. Δεν ξέρω που κολλάει αυτό. Πάντως μ' αρέσει. Αυτό είναι σίγουρο. Βγήκατε. Πες. Εντάξει, ψόφισες. Αυτό έχω να σου πω. Δώστε μου τα κοτοπουλά σας. Οπα. Τι πας εσύ εδώ, καημένο. Forever alone. Άντε να δω. Τόσο ηλίθια είστε πια, ηλίθια. Πες μου ότι θες και seed. Πού είσαι, σκατουλάκι. Ψοφ. Πάλι βράδυσε. Whatever. Κάνω κάπως η ώρα record, αλλά δεν πειράζει. Έχει είναι 6 και 48. Λογικά αυτό το βίντεο θα ανέβει στις 8, κάτι τέτοιο. Κολλάω. Το κόλλησα. Λάση εδώ. Seeds. Γιατί μπήκα μέσα. Να κοιμηθώ, μπράβο. Τέλος πάντων. Λογικά μπορεί να δείτε ολοκληρωμένη τη φάρμα των κάους των αγελάδων. Κανάκρι. Δεν θέλω να σκοτώσω. Πάλι πήρα seeds. Ωραία μαλάκα. Δεν το καθυστερημένο μπαίνω. Καθυστέρημα. Άντε. Να μισ... Μου κλέψει το seed. Πουτάνα.
Ωραία, θα το κάνω αυτό έτσι. Βρήκα τι θα κάνω. Θα κάνω έτσι. Και ναι, pretty fucking genius. Οφείλω να πω ότι αυτό που έκανα ήταν πάρα πολύ epic. Και θα βάλουμε και αυτό εκεί. Και μετά θα κάνουμε 1 και 2 και θα κάνουμε ένα dragon olater και 3 και εδώ θα είναι το breeding. Ναι, σπατάξουμε και ποτέ το αυγό και μια κοτσούλα. Οκ, επειδή έχω τόσο badass με όλη τη σημασία της λέξης PC, ναι, δεν είχα χώρο βασικά και πρέπει να κλείσω το βίντεο τώρα. Ναι, γεια σας.